Παντού να σκορπίζεις, της νιώτης το φως και όλοι να λένε ένα ένα στο φως. Έχεις πακέτο σου είπαμε. Έχεις πακέτο. Ούτε ο Φρέντι Γερμάνος όμως. Είπαμε θα γίνει δουλειά, δεν θα γίνει αδερφέ. Χάλια στο make-up κύριε Γιώργο. Βάφτε τον πάλι, βάφτε τον. Άμα σου πούμε, άμα δει πως ήρθε ο Ανδρέας και τι έγινε και η Αναστασία. Εδώ είσαι και εσύ βρε. Τα έχει χάσει, δεν το ξέρει. Τα σβήσε τα κεράκια. Όχι, σβήσε τον αέρα, τον αέρα. Ανάβει τα κεράκια να σβήσουμε. Παραλαμβάνει το χείρισμα, ανάβει τα κεράκια. Τώρα θα τα σβήσει ο αέρας. Θέλει κάτι γιατί δεν φυσάει αέρας. Μπράβο ρε παιδιά. Κύριε Γιώργο, έχει και τρίτη